Πάμε σε αυτό το σημείο να ξεκινήσουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον καθηγητή χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Πειραιά και πρόεδρο και ιδρυτή του Ινστιτούτου Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού, τον κύριο Νίκο Φίλιππα. Κύριε Φίλιππα, κύριε καθηγητά, την καλησπέρα μας από Ηράκλειο. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά, είναι ιδιαίτερη τιμή για μας που σας φιλοξενούμε σήμερα στον όμιλο της Κρήτη TV. Και εμένα είναι πολύ μεγάλη χαρά μου, γιατί έχω ιδιαίτερες δεσμούς με την Κρήτη και με το κανάλι σας. Έχετε εστιάσει στην χρηματοοικονομική εκπαίδευση παιδιών ηλικίας 10-12 ετών, πρωτοβάθμιας λοιπόν εκπαίδευσης μαθητών δημοτικού. Πόσο σημαντική, κύριε καθηγητά, είναι η δεξιότητα της σωστής διαχείρισης των χρημάτων? Είναι μία δεξιότητα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Φαίνεται ότι και με βάση τη διεθνή βιβλιογραφία ότι ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός, δηλαδή η σωστή διαχείριση των χρημάτων μας για όλη τη διάρκεια ζωής, της ζωής μας, η οποία για τα παιδιά θα είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί ξέρουμε σύμφωνα με μια τελευταία μελέτη του ΟΣΑ ότι τα παιδιά τα οποία θα γεννηθούν το 2005 και μετά θα ζήσουν κατά μέσον όρο πάνω από 100 χρόνια. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι σε έναν πολύ δύσκολο κόσμο, το ζούμε από τώρα, ένα κόσμο με πολλά προβλήματα, με πολλές αναταράξεις, με ξαφνικά γεγονότα όπως αυτό που ζούμε τώρα με τον κορονοϊό, με ένα υπερβολικό χρέος το οποίο στην ουσία το έχουμε μεταφέρει σε επόμενες γενναίες, απαιτείται να δώσουμε εκείνα τα εφόδια στα παιδιά μας ώστε να αντιμετωπίζουν καλύτερα αυτόν τον δύσκολο κόσμο. Η ιδέα λοιπόν ξεκίνησε εδώ και πολλά χρόνια μέσα από τη χρηματοπιστωτική κρίση που βιώσαμε όλοι πάρα πολύ άσχημα, και θεώρησα ότι το σωστό είναι να φτιάξουμε γνώσεις για τα παιδιά. Δεν έχει ξαναβγεί προφανώς, δεν έχουν ξαναβγεί τέτοια βιβλία στην Ελλάδα, ούτε στην Ευρώπη. Θα έλεγα ότι είναι τα πρώτα που κυκλοφορούν, βέβαια είναι στην ελληνική γλώσσα, αλλά από ό,τι γνωρίζω και γνωρίζω καλά, δεν υπάρχει βιβλίο χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης και ενδυνάμωσης για τα παιδιά 8 με 10 χρονών στην Ελλάδα. Στην Αμερική υπάρχει αυτό, αυτή η τάση ιδιαίτερα και εντάθηκε μετά τη χρηματοπιστωτική κρίση. Οπότε η ιδέα ήταν ακριβώς αυτή, ότι κάποιες καλές συνήθειες, και δεν το λέω μόνο εγώ, το λένε διεθνείς οργανισμοί όπως είναι η Παγκόσμια Τράπεζα, όπως είναι ας πούμε η UNICEF, όπως είναι ο ΟΣΑ, λένε ότι πρέπει να δώσουμε αυτές τις βασικές έννοιες και τις καλές συνήθειες όλοι μαζί, το εκπαιδευτικό σύστημα, η οικογένεια και το σχολείο, και εμείς φυσικά οι καθηγητές που έχουμε αυτή την τεχνογνωσία, σε βασικές απλές έννοιες, κάτι που όμως επηρεάζουν πάρα πολύ τη ζωή μας. Κύριε καθηγητά, βεβαίως, να φέρουμε κάποια παραδείγματα σωστής νοοτροπίας από τη μία και λανθασμένης νοοτροπίας ανηλίκων από την άλλη. Πάρα πολύ όμορφα. Για παράδειγμα, επειδή το σύστημα, ας πούμε τώρα πώς βγαίνουν τα χρήματα, λέμε ένα παράδειγμα, έτσι, ή πώς καταναλώνουμε, ή πώς αποταμιεύουμε, ή πώς κάνουμε ένα προγραμματισμό. Αυτή τη στιγμή θα έλεγα το budgeting, που είναι μια πάρα πολύ απλή έννοια, που δεν διδάσκεται στο πανεπιστήμιο. Συνήθως παρέχουμε γνώσεις υψηλού επίπεδου στο πανεπιστήμιο στους φοιτητές μας και αναφέρουμε στις χρηματοοικονομικές σχολές, γιατί έχουμε καλούς καθηγητές, αλλά δεν τους λέμε χρήσιμα πράγματα για τη ζωή τους. Παράδειγμα, η αγορά ενός σπιτιού. Ένα απλό παράδειγμα, έτσι. Εάν το αγοράσεις, πότε πρέπει να αγοράσεις ένα σπίτι? Ενώ οι Έλληνες πιστεύαμε μια ζωή ότι η αγορά κατοικίας δεν έχει κίνδυνο, ο καθηγητής, ας πούμε, για παράδειγμα του Yale, ο Ρόμπερτ Σίλερ, λέει ότι η πιο επικίνδυνη επένδυση στη ζωή μας είναι ένα σπίτι, η αγορά ενός σπιτιού. Πόσοι άνθρωποι έχουν αγοράσει σπίτια το 7, το 8, το 6, το 5 με πολύ μεγάλα ποσά και ταλαιπωρούνται σήμερα μέσα από τα κόκκινα δάνεια και όλα αυτά τα γνωστά που στην Ελλάδα τους προκαλούν και χρηματοοικονομικό άγχος και χρηματοοικονομική καταστροφή? Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, κύριε καθηγητά. Πολύ ωραία. Πόσοι άνθρωποι έχουν πάρει δάνεια, ας πούμε, δεν λέω ότι φταίνε αυτοί, αλλά φταίνε τελικά και αυτοί, γιατί αυτοί στο τέλος θα το πληρώσουν, ας πούμε. Στην Ελλάδα πάρα πολύ, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα, δηλαδή στην Αμερική, η αγορά δανείων από φοιτητές έχει ξεπεράσει το 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια. Οπότε η νεολαία, μεγάλο κομμάτι της νεολαίας Αμερικής, ευτυχώς στην Ελλάδα δεν το έχουμε αυτό το θέμα, ξεκινάει με πάρα πολύ μεγάλο χρέος. Το 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια είναι ένα τεράστιο νούμερο και
οι νέοι μας, ιδιαίτερα αυτοί των 30 με 40, θα αντιμετωπίσουν ένα πολύ δύσκολο μέλλον, γιατί τους έχουν φορτώσει και εμείς πάρα πολλά, πολλά προβλήματα. Γιατί το χρέος στην ουσία είναι μια μεταφορά υποχρεώσεων στις νέες γενιές. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Και η κρίση θα επιφέρει ακόμα περισσότερα προβλήματα στους νέους μας. Άρα λοιπόν μια σειρά από απλά πράγματα, το να πάρω ένα δάνειο ή ξέρω εγώ σε τι νόμισμα θα πάρω το δάνειο, πόσοι άνθρωποι δεν ταλαιπωρήθηκαν από τα δάνεια με το ελβετικό φράγκο, επειδή δεν ξέραν τι σημαίνει συναλλαγματική ισοτιμία. Πόσοι άνθρωποι με τις πιστωτικές κάρτες πήραν λεφτά και πλήρωναν επιτόκια πάρα πολύ ψηλά. Απαιτεί μια σύνεση, απαιτεί μια πειθαρχία, απαιτεί, δεν λέω να μην ζήσεις το σήμερα για ένα βέβαιο αύριο, απλά μια συνετή διαχείριση των χρημάτων, όπου θα μπορούσαμε μέσα από την προσεκτική κατανάλωση, θα σου φέρω μερικά παραδείγματα απλά σε ένα λεπτό, βέβαια, να συνδυάσουμε και το σήμερα και τις ομορφιές αυτής της χώρας, η οποία είναι πανέμορφη, και μπορούμε και έχουμε και ας πούμε πάρα πολλά πράγματα να χαρούμε, αλλά και να είμαστε προετοιμασμένοι για κάποιες ξαφνικές αναταράξεις που είναι πιθανόν στα επόμενα χρόνια να συμβούν. Δηλαδή, εγώ όταν ήμουν μικρός, μας μαθαίνανε οι δάσκαλοι μας και ο πατέρας μου που ήταν δάσκαλος μου, μας μαθαίνανε για την αποταμίευση, μας μαθαίνανε διάφορα πράγματα. Σήμερα δεν μαθαίνουμε τίποτα στα παιδιά, σήμερα μαθαίνουμε μόνο στην κατανάλωση. Άρα πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Εγώ να προσθέσω την εξής πληροφορία, ότι 10 χώρες, εσείς ο ίδιος το έχετε πει, έχουν υιοθετήσει υποχρεωτικά μαθήματα χρηματοοικονομικής γνώσης στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και άλλες 15 χώρες σε πανευρωπαϊκό επίπεδο έχουν υιοθετήσει αυτά τα μαθήματα προαιρετικά. Το θέμα πολύ στην σωστά. Ελλάδα, κύριε καθηγητά, στην Ελλάδα τι γίνεται? Δεν είμαι αρμόδιος να σας απαντήσω. Αυτό είναι καθαρά θέμα του Υπουργείου Παιδείας. Ναι. Εγώ έχω βγάλει 3 βιβλία για παιδιά και τώρα θα κυκλοφορήσει ένα τέταρτο, ας πούμε. Τα 2 πρώτα έχουν εξαντληθεί, ήταν δωρεάν, ας πούμε, προς τα παιδιά του Δημοτικού. Θα κυκλοφορήσει σε επόμενους μήνες ένα τέταρτο βιβλίο. Εγώ προσπαθώ να αφήσω το κοινωνικό μου αποτύπωμα, γιατί πιστεύω ότι τα παιδιά είναι το μέλλον. Δεν το πιστεύω εγώ, είναι το μέλλον. Και επειδή ξέρουμε και την ευαισθησία των γονιών, ας πούμε, για τα παιδιά μας, γιατί είμαι και εγώ γονιός, και επειδή τα παιδιά θα ζήσουν πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις, πρέπει να τους γεμίσουμε με δεξιότητες. Με απλές γνώσεις, με απλό τρόπο, να αλλάξουν τα προγράμματα σπουδών, τόσο στο δημοτικό όσο και στο πανεπιστήμιο. Και εγώ μπορώ να κάνω αυτό στο πανεπιστήμιο και του χρόνου θα βάλω αυτό το μάθημα, το personal finance, το οποίο έχει να κάνει με την σωστή διαχείριση των χρημάτων της οικογένειας. Το οποίο είναι καταλυτικό για μένα, είναι η πραγματική ζωή. Τους μαθαίνουμε πολύπλοκες έννοιες, όπως τα exotic derivatives, δηλαδή τα εξωτικά παράγωγα τα οποία δεν χρειάζεται κανείς να τα ξέρει, ελάχιστον στον κόσμο, ναι. Και δεν τους μαθαίνουμε το πρόβλημα, ας πούμε, της υπερχρέωσης, το πόσο προκαλείται χρηματοοικονομικό στρες από το υπερβολικό χρέος, πώς πρέπει να έχουμε την ικανότητα της αυτοπιθαρχίας. Να σου πω ένα άλλο παράδειγμα, το οποίο δεν έχει σχέση με τα χρηματοοικονομικά. Επειδή τα παιδιά μας έχουν άγχος, ιδιαίτερα στην εφηβική ηλικία, γιατί έχουν μια μεγάλη αγωνία για το μέλλον τους. Στην Αγγλία και σε άλλες χώρες του Βορρά, τους μαθαίνουν διαλογισμό. Πώς θα κάνουν διαλογισμό για να περιορίσουν το άγχος τους. Να τους μάθουμε για τον φυσικό τρόπο ζωής, για τις αξίες, για την κοινωνική, ας πούμε έτσι, σημαντικότητα της φιλίας. Δηλαδή στις απλές διαχρονικές έννοιες που όμως κάνουν τον άνθρωπο πραγματικά ευτυχισμένο. Να δούμε λίγο και το εξώφυλλο, κύριε καθηγητά. Τα χρήματα δεν φυτρώνουν στα δέντρα. Είναι το εξώφυλλο του τελευταίου σας βιβλίου. Είναι το πρώτο βιβλίο χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης και ενδυνάμωσης στην Ελλάδα για παιδιά από 10 έως 12 ετών. Να δούμε λίγο και το βλέπουμε το εξώφυλλο του τελευταίου σας βιβλίου. Συνεχίστε, παρακαλώ. Εγώ θα έλεγα ότι είναι και στην Ευρώπη. Δηλαδή θα έλεγα, θα πρόσθετα, ναι. Φυσικά το προετοιμάζω κάποια στιγμή να γίνει και αυτό, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο κενό, ιδιαίτερα από ανθρώπους που να ξέρουν. Γιατί, ξέρετε, άμα κάτι είναι της μόδας ή γίνει της μόδας, όλοι θέλουν να συμμετέχουν σε αυτό. Το βασικό είναι ποιος θα εκπαιδεύσει τα παιδιά μας. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε άλλη φορά. Εγώ θα έλεγα μερικούς απλούς κανόνες. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα που κάνω και εγώ λάθη, γιατί είμαι και εγώ άνθρωπος και όλοι μας κάνουμε λάθη. Μπορούμε να σπαταλάμε πολλά χρήματα
σε άχρηστες δράσεις ή ενέργειες ή οτιδήποτε πέστε υπηρεσίες ή αγαθά, και την ίδια στιγμή να μην προστατευόμαστε ούτε εμείς, ούτε να προστατεύουμε την οικογένειά μας, ούτε τα παιδιά μας από κάτι απρόοπτο. Το παράδειγμα της ασφάλειας. Δηλαδή, ενώ μπορεί να χαλάμε και χαλάμε φέτος περίπου 20 δισεκατομμύρια ευρώ στον τζόγο, τα στοιχεία του 2017 ήταν γύρω στα 17 δις, στον επίσημο και στον ανεπίσημο, το οποίο είναι ένα εκπληκτικά μεγάλο νούμερο, και δεν έχω τίποτα με τον τζόγο εκτός αν έχουμε καλύψει τις άλλες ανάγκες μας, και την ίδια στιγμή δεν σκεφτόμαστε για τη συνταξιοδότησή μας. Δεν σκεφτόμαστε για να ασφαλίσουμε τις επιχειρήσεις μας ή τη ζωή μας ή την υγεία μας ή τα παιδιά μας για να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Πρέπει λοιπόν να ξαναδούμε λίγο αυτό το μοντέλο της υπερκατανάλωσης. Μάλιστα. Το οποίο δεν μας έφερε ευτυχία, μας έφερε υπερδανισμό και μάλιστα μας έφερε δυστυχία, θα έλεγα. Και αυτό που ζούμε είναι ένα πολύ μεγάλο χρηματοοικονομικό στρες, και πρέπει να ξαναδούμε τις ανθρώπινες αρχές του σεβασμού, της αξίας, της φιλίας, της αποταμίευσης, της πειθαρχίας. Μάλιστα. Και όλα αυτά τα οποία είναι απλά, αλλά είναι πολύ σημαντικά για τη ζωή μας. Κύριε καθηγητά, θέλω και ένα σχόλιο. Προηγήθηκε μια οικονομική κρίση, μια περίοδος οικονομικής κρίσης 10 ετών. Αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι νιώθαμε ότι εκεί που πάμε να πάρουμε λίγο τα πάνω μας, έρχεται η πανδημία, έρχεται η υγειονομική κρίση. Μας γυρίζει πίσω αυτή η κατάσταση? Κοιτάξτε. Θα εξαρτηθεί από την πολιτική της κυβέρνησης. Είναι ένα θέμα παγκόσμιο. Μπορούμε να το δούμε, ευτυχώς είμαστε στην Ευρώπη, γιατί βλέπουμε δίπλα στην Τουρκία τι συμβαίνει και σε άλλες χώρες βέβαια. Εμείς είμαστε ένα κομμάτι της Ευρώπης. Η Ευρώπη θα δώσει πάρα πολλά χρήματα για την μείωση της ύφεσης, και νομίζω ότι θα πρέπει για την κυβέρνηση να είναι μια ευκαιρία μεταρρυθμίσεων. Πρέπει δηλαδή να αξιοποιήσει αυτό το κενό, ας πούμε, που στην παραγωγή, για να περάσει μεταρρυθμίσεις οι οποίες θα κάνουν τη χώρα μας πιο ανταγωνιστική. Πρέπει να μπουν λεφτά, κατά τη γνώμη μου, στα παιδιά. Δηλαδή, πρέπει να πέσουν ένα μεγάλο ποσοστό χρημάτων στους νέους, στις νέες τεχνολογίες. Ζούμε στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, που σημαίνει ότι όλα τα πάντα είναι διαδικτυακά. Άρα, εμείς έχουμε υψηλής ποιότητας αποφύτους στα πολυτεχνία και σε αυτές τις σχολές, και νομίζω ότι πρέπει η κυβέρνηση να δώσει προτεραιότητα στους νέους. Στέκεστε τόσο πολύ, κύριε καθηγητά, στη νέα γενιά, στην εκπαίδευση των νέων παιδιών, και αναφέρεστε νέα γενιά μαθητές δημοτικού. Από εκεί ξεκινάει η εκπαίδευση, ναι, η σωστή, ναι, νοοτροπία, και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι το ξέρουμε και πολύ καλά από τους ψυχολόγους, γιατί όλα αυτά δεν είναι δικές μου, ας πούμε έτσι, μόνο απόψεις. Αφού έχω διαβάσει αρκετές μελέτες ψυχολόγων, ότι οι περισσότερες καλές συνήθειες δημιουργούνται όταν είμαστε παιδιά, ή και κακές συνήθειες αν θέλετε. Άρα λοιπόν πρέπει να συνεργαστεί η οικογένεια, το κράτος και η εκπαίδευση φυσικά, και τα μέσα ενημέρωσης, γιατί και εσείς που παρεμβαίνετε σε ένα τέτοιο ενδιαφέρον θέμα, είναι σημαντικό να ακουστεί αυτό, και ότι μπορούμε να αλλάξουμε, και τη ζωή μας και τον τρόπο που δαπανούμε τα χρήματά μας, και να ξεκινήσουμε να κάνουμε προϋπολογισμούς και τελικά να είμαστε και πιο ευτυχισμένοι, γιατί τελικά η ουσία της ζωής είναι να είμαστε ευτυχισμένοι. Μάλιστα. Κύριε Φίλιππα, να σας ευχαριστήσω πολύ και εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα. Και εγώ, με χαρά. Χαρά μας και τιμή μας. Να είστε καλά.